Τα πάντα είναι χειροποίητα, όλα από τα χεράκια μας παίρνουν. Δηλαδή, ένα ρούχο για να βγει τελειωμένο, έτσι μπροστά να το πουλήσουμε, εγώ θα το έχω πιάσει ήδη 10 με 15 φορές από πιο πριν. Έτσι. Δηλαδή, από το τόπι, από το που το κόψα, από το που το ζωγράφισα, που το φέραμε κάτω, που το καθαρίσαμε τις κλωστές, που το σιδερώσαμε. Το έχω πιάσει ήδη δηλαδή εγώ μέχρι να πάει μπροστά κάμια 10-15 φορές. Είναι όλα χειροποίητα. Δεν υπάρχει δηλαδή χρήση κάποιου μέσου έτσι, να τα απλοποιήσει λίγο τα πράγματα. Όταν ξεκίνησα να δουλεύω εδώ πέρα ήταν το 2000 στην ουσία. Κοίτα, βασικά μέχρι το 2000 ερχόμασταν. Εγώ θυμάμαι πολλές φορές τις Παρασκευές έφευγα από το σπίτι. Παρασκευή, δηλαδή, άμα ήμουν και απογευματινός βάρδια, ξέρω εγώ στο σχολείο. Τελείωνα το σχολείο, έπαιρνα το λεωφορείο, κατέβαινα κάτω, υπήρχε εξαγωγή πάντα την Παρασκευή. Δηλαδή μέχρι και το 95, το 95 έφυγα στην Αγγλία για λίγο, έκανα ένα διάλειμμα εκεί πέρα. Αλλά μέχρι και το 95 που ήμουν εδώ πέρα, θυμάμαι ότι άντε να μην πούμε του δημοτικού, από το γυμνάσιο και μετά που ήμασταν και λίγο πιο αντράκια, κάθε Παρασκευή ήμασταν εδώ πέρα. Είχαμε εξαγωγή, δηλαδή ερχόμασταν Παρασκευή, φεύγαμε Σάββατο πρωί, πολλές φορές Σάββατο βράδυ, καμιά φορά πήγαινε και Κυριακή, ανάλογα πότε θα τελειώνει η δουλειά, έτσι. Έπρεπε να τελειώσει τη δουλειά για να φύγει. Κοίτα, κάποια ρούχα, τα πατρόν είναι πιο μεγάλα από μένα. Έτσι, για να καταλάβει. Σε κάποια ρούχα. Δηλαδή, μπορεί ένα ρούχο να το έχουμε ξεκινήσει από το 73, από του γονεί μου. Έτσι. Το 78 γενικά. Θα καταλάβει ότι κάποια ρούχα είναι πιο μεγάλα από μένα σε ηλικία. Τα πατρόν. Τα πατρόν. Είναι κλασικά κυρίως εδώ πέρα αυτά που ράβουμε εμεί. Οπότε το κριτήριο είναι να σκεφτούμε, ας πούμε, μια γυναίκα άνω των 50, τι θα τη άρεσε να φοράει. Έτσι. Και από εκεί ξεκινάνε οι σκέψεις. Εντάξει, το πάνι είναι ένα τόπι, ένα ρολό, ξέρω εγώ. Το παίρνουμε, το πάμε πάνω. Επάνω ξεκινάμε, λέει, τη δουλειά. Στρώνουμε, το ζωγραφίζουμε, το κόβουμε, το φέρνουμε κάτω. Υπάρχουν οι μηχανές που θα το ράψουν, θα κάνουν τα τελειώματά του κτλ. Εφόσον τελειώσουμε και με αυτά, θα σιδερωθεί, θα γίνει συσκευασία και θα πάει μπροστά να πουληθεί. Αυτή είναι, ας πούμε, μέσα σε άκρες η διαδικασία για να κάνεις, ας πούμε, ένα ρούχο, έτσι. Έχει πολλές δουλειές μια βιοτεχνία, δεν είναι δηλαδή μόνο το ράψιμο. Έχει πολλές δουλειές. Κανονικά είναι άλλος που κόβει, είναι άλλος που ράβει, είναι άλλος που τρέχει για τα φοροτεχνικά λογιστικά. Έχει μια βιοτεχνία, άμα ιδανικά όπως το λες και εσύ πάνε καλά τα πράγματα, έχει πολλές δουλειές να κάνει. Δεν τη βγάζει ένας άνθρωπος δηλαδή. Δεν τα βγάζει ένας άνθρωπος. Θέλει δηλαδή τον κάθε ένα στο πόστο. Είχαμε προσωπικό, δεν ήταν έτσι φάση. Δηλαδή, ξεκίνησαν οι γονείς μου μόνοι τους, έτσι από μια δανεικά μηχανή, ας πούμε, για να καταλάβεις, και φτάσανε σε ένα σημείο που είχαμε 40 άτομα προσωπικό. Απαιτούσε από αυτούς να είναι συνέχεια εδώ πέρα, έτσι. Οπότε η αλήθεια είναι ότι σαν μωρό δεν τους χάρηκα και πολύ. Δεν τους έβλεπα και πάρα πολύ συχνά δηλαδή. Δευτέρα λέγαμε ένα γεια και την Παρασκευή τα ξαναλέγαμε, πώς να σου το πω. Η μάνα μου ράβει. Δεν ράβει. Ράβεται μόνο του. Το κοιτάει και ράβεται. Ναι. Μετά από τόσα χρόνια. Είναι δύσκολο να κάτσει εδώ πέρα. Πολύ δύσκολο. Έχω κάτσει. Ειλικρινά πονάει ο κόλος. Παιδιά, πάρα από 2 ώρες δεν μπορείς. Δεν φταίει καρέκλα. Έχει πετάλια κάτω του, το αμάξι είναι. Καταλαβαίνεις. Ναι. Δεν μπορείς δηλαδή. Το 8ωρο εδώ πέρα είναι πολύ δύσκολο. Δηλαδή ειλικρινά είναι απαιτητικό.
Στην ουσία τώρα είμαστε εμείς οι δύο. Μόνος μου εγώ και λίγο από τη μητέρα μου. Ό,τι μπορεί να κάνει η γυναίκα. Καλλιτέχνες είμαστε εμείς. Με ψαλίδια και με κοιμωλίες ασχολούμαστε. Και ξεκίνησα από το 0, δηλαδή δεν έκατσα σε κανένα γραφείο. όχι. Για να καταλάβεις, το πρώτο πράγμα που έκανα, ειλικρινά, ήταν στον πάγκο πάνω που κόβουμε. Πετιούνται δεξιά και αριστερά οι θύρες, ρε παιδί μου, από τα υφάσματα, έτσι. Το πρώτο πράγμα που μου έκαναν λοιπόν ήταν να μου δώσουν μια σκούπα και να μου πούνε πάρε, ξεκίνα, καθάριζε, γύρω-γύρω, τις θύρες, σακούλα, σκουπίδια και κάτω. Το φόρμα κυρίως είναι αυτά εδώ πέρα. Είναι τα 6 φύλλα. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 μανίκια και 2 υβάτες. Τελείωσε το φόρμα. Ζωγραφίστηκε. Τώρα αυτό το πράγμα που περισσεύει. Πολύ. Δεν το πετάς. Οπότε εγώ αποφάσισα να κάνω μια φούστα σου εδώ πέρα. Θα δω με παίρνει και θα τη βγάλω. Σε κάνει αυτό το πράγμα λίγο πιο υπεύθυνο. Έτσι, το ότι δεν μεγαλώνεις τόσο πολύ με τους γονείς σου, έτσι. Εντάξει, μην φαντάζεσαι ότι δεν τους έλεγαμε και καθόλου, αλλά θέλω να πω σχέση με τα άλλα τα παιδιά που ήταν όλη την ώρα με τους γονείς τους, έτσι. Αυτό λίγο σε κάνει πιο υπεύθυνο, οπότε από μόνος μου εγώ ήθελα να έρχομαι εδώ πέρα. Δηλαδή δεν είναι ο μπαμπάς να με πει, έλα εδώ έχουμε εξαγωγή, έχουμε δουλειά ή ξέρω εγώ. Το είχα από μέσα μου εγώ. Έβγαινε δηλαδή αυθόρμητα. Οι γονείς μου με πίεσαν. Μπορεί να μην θέλω να έρθει και εδώ πέρα καθόλου να ασχοληθώ με αυτό το πράγμα. Όπως και εγώ τώρα και τα παιδιά μου, δηλαδή έτσι. Δεν ξέρω, εντάξει. Άλλο λέει η καρδιά σου, άλλο λέει η λογική σου λέει αλλιώς, η καρδιά σου λέει αλλιώς. Με την καρδιά μπορεί να πεις ναι, με τη λογική δεν λες ναι. Αυτοί που έχουν απομείνει να ράβουν είναι κάτι άνω των 60, ας πούμε, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Δηλαδή, ειλικρινά, εντάξει, έχει και κάποιους που είναι πιο μικρές, είναι πολύ μετρημένες τα δάχτυλα. Κυρίως είναι αυτή η ηλικία. Οι οποίες ξέρεις και πάνω από τα 60, μπερδεύεις και τα χρώματα, μπερδεύεις και τα χέρια λίγο. Δεν είναι δηλαδή, δεν έχει νέους να το ακολουθήσουν. Πρέπει να νιώθεις ότι το φτιάχνεις για σένα. Έτσι, το κάθε ένα ρούχο να νιώθεις ότι το φτιάχνεις για σένα. Και ας είναι ο πάγκος, ας πούμε, 500 ρούχα πάγκος που λέμε. Πρέπει να σκέφτεσαι ότι όλα τα κάνω για μένα, οπότε τα κάνω τέλεια. Θέλω να τα κάνω τέλεια. Άμα σκέφτεσαι ότι το κάνω επειδή πρέπει να βγει το 8ωρο και πρέπει να πληρωθώ και πρέπει να. Όχι. Δεν μπορεί να μείνει εδώ πέρα με δεν το αγαπά. Δεν υπάρχει περίπτωση αυτή. Σ' αρέσει δηλαδή η μυρωδιά, το χνούδι, η κλωστή. Σ' αρέσει αυτό το πράγμα. Εντάξει, και είναι και δημιουργικό. Εντάξει, έχει και τα καλά του, τα πολύ καλά του. Είναι κάπως μπορεί να το πει και λίγο καλλιτεχνικό. Έτσι, γιατί έχει μια έμπνευση
τη μεταφράζεις σε ρούχο, την κάνεις παραγωγή, την πουλάς, ικανοποιείς όταν το πουλάς γιατί ο άλλος το παίρνει, του αρέσει. Το πας στην Ελλάδα, το πας στο εξωτερικό, έτσι είναι ωραίο. Δηλαδή, σε γεμίζει αυτό το πράγμα. Έτσι. Δηλαδή, δεν μπορεί να το κάνεις δηλαδή, άμα δεν το αγαπάς. Δεν είναι δηλαδή, δεν το κάνεις από αγκαρία. Κοιτάω πάντως το αύριο. Έτσι, βασικό, δηλαδή, το αύριο, ειλικρινά το αύριο. Και για να μην σου πω το είναι πρωί, να σου πω το απόγευμα. Κοιτάω την επόμενη ώρα. Δεν μπορώ να κάνω παραπάνω. Να πάω το μυαλό μου παραπάνω. Την ελιά μας να έχουμε. Εντάξει. Δεν μασάμε τίποτα, πώς να σου το πω. Ό,τι και να γίνει δηλαδή άσχημο, θα μας χτυπήσει και θα φύγει. Δεν θα μπει μέσα μας. Δηλαδή, πώς μας έχει κάνει ασπίδα. Δηλαδή, όλες αυτές οι αναποδιές σε θωρακίζουν σε εισαγωγικά, έτσι. Εμείς από καρδιά δεν πάμε, φίλε μου. Δεν πάμε.